Ο Πακασέτας που τον έχεις γραμμίσει όλο το βράδυ. Ο Πακασέτας. Ο Πακασέτας. Είμαστε κατά της βίας, δεν υιοθετούμε. Όλο το βράδυ τον έχεις γραμμίσει. Σου παγυρίζει. Δεξιά. Γκολ είναι. Γκολ είναι. Γκολ είναι. Γκολ είναι. Γκολ είναι. Σε είπα θα γυρίσεις ρε μαλάκα. Βλέπει ο Αναστόπουλος μπάλα. Μπάλα. Ας οι μαγκές τώρα. Μαρμίτα 20, εκπτωτικό κουπόνι Μαρμίτα 20. Καλή πάσα. Ω, κάτω. Γκολ είναι. Γκολ είναι. Γκολ είναι. 1-3. Μπράβο ρε παλίκα ρε. Μπερνάρ είναι όλη η ομάδα σήμερα. Τώρα θα πούνε τι λέγατε, βάλατε τρίτο γκολ. Στην πρώτη κατεβασιά βάζει γκολ.